Εγώ μιλάω σαν έφορος του εθνικού τώρα. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους όσοι συμμετείχατε στο τουρνουά που το έφτιαξε ο Εθνικός Αλεξανδρούπολης μαζί με το Δήμο Σαμοθράκης και του Βετεράνου της Αλεξανδρούπολης. Δουλέψαμε σκληρά, πέτυχε πιστεύω το τουρνουά. Νομίζω ότι είναι όλοι ευχαριστημένοι, δεν τελείωσε βέβαια. Λοιπόν, επειδή θέλουμε να το καθιερώσουμε, το ονομάσαμε φιλικό τουρνουά της Σαμοθράκης, γιατί δεν ήταν της ΦΕΠΑ, δεν είχε έγκριση του ΦΕΠΑ. Λοιπόν, τα αποτελέσματα τα ξέρετε. Θέλω τώρα τον Φάντη Γκουριτζίδη, που είναι ο τρίτος νικητής, να έρθει να του δώσουμε το μετάλλιο. Στο τραπέζι πάνω να ανέβει. Στο τραπέζι πάνω να ανέβει. Ναι, τι. Βάθρα. Ποιος θα το απονείμει. Έκανες έτσι κάποιον το απονείμει. Ποιος θα το απονείμει. Οπότε άντρο δεν έχει. Επιτρέπεται και μουσική υπόκρουση. Δεν μιλάω για παίξιμο, για Αύριο έχει πάρει μετάλλιο. έχει αύριο. Στα διπλά. Όποιος βγει πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Το μπλοκ πληθυντικά πράγματα. Σαν το βιβλίο που διάβαζε. Πού είναι ο Καρτώσουμε τον 10. Δεν βγαίνεις για να πάω. Αυτό είναι. Κάποιος θα ηχογραφεί Γιώργο Πέρνες. Θέλω να κράσω. Βάλε λίγο κλάμα. Τον Γιώργο δώσ' το, να, ο Γιώργος τραβάει ωραίες φωτογραφίες. Όχι, δεν ξέρω εγώ. Ο Γιώργος. Έλα, ο Γιώργος. Έλα, να χωνεύει το κατσίπι το παιδί. Πάρει και με εκεί, πάρει και με το δικό σου. Γιώργο πάρε όσες να είναι, αυτή τη καλή δεν θα τα πάρει, φώναξε τον κοίτονα. Θεόφιλε, στείλε το διπλανό σου για τα μετάλλια. Το δίπλα στείλε το Το σκληρό ή το γιωβά. Τη τσάλκα. Το φαγάσιο. Εγώ θέλω με τον υδρότα μου να το πάρω. Άστον, ο άλλος είναι μετάλλια. Αυτός θέλει με το υδρότα να το πάρει. Όχι του Σταυρό. Σήκω. Σιούκα πάνω. Σιούκα πάνω επάνω. Τράβα, Γιώργο, τράβα. Ο Δούης ο Νίκος. Μπράβο, Νίκο. Σύμφωνο συμβίωση. Τα είπαμε. Κύριε Νικολάκη, τα 50 πιάνω. Μπράβο. Άξιος. Μπράβο. Μπορεί να πέφτει πάνω. Πάει το κορμί πατριώτη που λένε. Πήρα να το κρατήσουμε για το γραφείο. Έτσι πάει. Μπράβο, Νίκο, μπράβο. Κάτσε μία να το κάνει. Έλα, πείτε και ένα ποτήρι κρασί από το κύπελο. Κάτσε, βγάλε μία και εμένα. Έλα, μαζί. Θέλω να το πιάσω εκεί. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Δεν το βλέπω. Πέσαμε τελικό και δεν το ήξερα. Δεν μας πούτεις, το λέω. Εγώ είδα δίνει και σκέφτεται. Θα έρθει και να χτυπάω στο όνομα της, το λέω. Πέσαμε με τον άνθρωπο τελικό και δεν το ήξερα. Να βάλω τα δυνατά μου. Σαν εκπρόσωπος. Αύριο.